Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πάμε να δούμε αναλυτικά σήμερα οδηγίες χρήσης και εφαρμογής της ζώνης. Της ζώνης για την κοιλιακή περιοχή. Αυτή είναι το κουτί συσκευασίας, το ανοίγουμε. Μέσα θα παραλάβουμε το Power Box. Αυτή είναι η καρδιά, το μηχάνημα δηλαδή. Και βεβαίως και τη ζώνη μας, την οποία προσεκτικά πάντα, είτε τη χρησιμοποιούμε είτε όχι, θα την αποθηκεύουμε με προσεκτικό τρόπο. Λοιπόν, αυτή είναι η ζώνη. Όπως βλέπετε, αποτελείται από τη βάση που θα μπει το μηχάνημα και βεβαίως όλες τις ομάδες των κοιλιακών. Πάμε λοιπόν τώρα, όπως μας δείχνει εδώ η Μάουρα, αυτό εδώ πέρα είναι ο πνεύμονας, το Power Box δηλαδή, το μηχάνημα το οποίο προσαρμόζεται στην βάση. Και έτσι θα σας δείξουμε πώς λειτουργεί μέσω μιας εφαρμογής από το κινητό σας. Είναι πανεύκολο. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το μηχάνημα. Πατώντας λοιπόν, όπως βλέπετε, το στρογγυλό, το κύκλο δηλαδή παρατεταμένα 5 δευτερόλεπτα, βλέπετε ανάβει και πιο κάτω θα παρατηρήσετε ότι αναβοσβήνει ένα LED, το οποίο λέει ότι πρέπει να συνδεθεί με μια εφαρμογή. Δηλαδή τώρα έχει ξεκινήσει, δουλεύει σαν Bluetooth, αλλά δεν έχει κάνει pair, δηλαδή δεν έχει κάνει σύζευξη. Πάμε τώρα το τοποθετούμε πάνω στη ζώνη, όπως είναι το μηχάνημα. Κοιτάξτε πώς το τοποθετεί. Βλέπετε εδώ από πίσω έχει βάση, η οποία πρέπει να κουμπώσει εδώ. Το τελικό σχέδιο πρέπει να είναι αυτό, έτσι. Για να είναι έτσι, μπαίνει στο πλάι, το στρογγυλό δηλαδή προς το πλάι, και το στρίβετε προς τα δεξιά. Πρέπει να τερματίσει, βλέπετε, κλακ. Θα ακούσετε και θα νιώσετε στο χέρι σας ένα κλικ, δηλαδή ότι έχει οπλίσει και έχει ασφαλίσει. Εάν δεν το κάνετε αυτό, να ξέρετε ότι μισά ενδεχομένως από τα πιν μπορεί να είναι στον αέρα και να μην δουλεύουν κάποιες από τις ομάδες των κοιλιακών. Πάμε τώρα στην εφαρμογή στο κινητό να δούμε πώς δουλεύει. Όπως βλέπετε έχουμε ένα κινητό το οποίο δεν μας ενδιαφέρει αν είναι Android ή iPhone, iOS δηλαδή. Εσείς θα πάτε στο Play Store ή στο Apple Store να κατεβάσετε αυτήν εδώ την εφαρμογή. Δείξτε τη Μάουρα λίγο την εφαρμογή. Αυτό, το EMS Max. Το ανοίγουμε. Αφού το κατεβάσετε το ανοίγουμε. Εδώ αποδέχεστε τι λέει να επιτρέπετε. Να επιτρέπετε δηλαδή το Bluetooth. Οπότε ανοίγει αυτόματα. Πατάτε Enter. Ωραία, τι έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε όλες τις ομάδες, ζώνες, shorts, ολόσωμες ζώνες. Εσείς τώρα με τη ζώνη πάτε στο τελευταίο θέμα, το οποίο ήταν η ζώνη. Αφού βρει το μηχάνημα το Power Box, βλέπετε εδώ βρίσκει το Power Box, το βλέπετε εδώ, το κλικάρουμε, τελείωσε, αποδέχεστε, κάνετε bind, πολύ ωραία. Και έγινε pair, δηλαδή έγινε σύζευξη. Πατάτε αμέσως στο start, αποδέχεστε όλους τους όρους της εταιρείας για ασφάλεια, δηλαδή εννοείται τους έχετε διαβάσει, και εδώ πάτε σε ένα άλλο banner το οποίο μας δείχνει κάποια banner εδώ πέρα τα οποία αφορούν ολόσωμη ζώνη, shorts, άλλα αξεσουάρ όπως οι δέστρες. Εμείς που πάμε τώρα, ποιο πατάμε Μάουρα για να πάμε στη ζώνη για την κοιλιακή περιοχή? Το κάτω δεξιά. Αυτό. Όπως βλέπετε το YD 502-503, δηλαδή το κάτω δεξιά, αφορά τη ζώνη. Πατάμε το confirm, δηλαδή επιβεβαίωση, και να τη μας η ζώνη. Είμαστε έτοιμοι για χρήση. Εδώ είναι έτοιμοι για χρήση λοιπόν. Τι κάνουμε? Πηγαίνουμε πρώτα, επιλέγουμε το πρόγραμμα το οποίο θέλουμε να ξεκινήσει. Πάνω στα τετραγωνάκια θα δείτε ότι βγάζει εδώ όλα τα προγράμματα, τα οποία θα παρατηρήσετε ότι εδώ έχει διάφορα προγράμματα τα οποία αναφέρονται. Activating, Training, Toning, τόνωση δηλαδή, Muscle Training, Relax Massage. Αυτά είναι για μεταβολισμό, να γνωρίσετε. Αν θέλετε τώρα, μπορείτε να πάτε στα advanced προγράμματα, τα οποία αυτά αφορούν αυτά τα αθλητικά επαγγελματικά προγράμματα της Face, και να ξέρετε ότι αυτά που δημιουργούν μεγάλη υπερτροφία, μικρή ενδυνάμωση, είναι τα δύο τελευταία. και κυρίως το πρώτο τελευταίο, αυτό που γράφει Muscle Building,
Αυτό εντάξει το χρησιμοποιούμε και στο shorts αυτά τα προγράμματα. Αυτά τα δύο τελευταία είναι τα επαγγελματικά. Αν θέλετε θα χρησιμοποιήσετε ή το muscle toning ή το building ή το muscle building μέση και κοιλιά. Πατάμε το τελευταίο, muscle building abdomen and waist. Τι κάνουμε τώρα? Πατάμε εδώ που βλέπετε το all, πατάμε το all και έτσι κοκκινήσανε όλοι οι μύες. Δηλαδή όλες οι ομάδες έχουν κοκκινήσει. Πατάμε το start και βλέπετε εδώ πέρα η μπάρα αυτή ανεβαίνει δίνοντας ρεύμα. Τώρα ακόμα δεν έχει έρθει το ρεύμα, διότι όπως βλέπετε όλα είναι στο 0. Εάν πατήσουμε την ώρα που έχει ρεύμα πάντα όμως για ασφάλεια, αν πατήσουμε εδώ το συν, βλέπετε ότι ανεβαίνουν όλες οι ομάδες. Τώρα, εάν κάποια ομάδα θέλετε να την δυναμώσετε περισσότερα από την άλλη, έχετε την ευχέρεια, γιατί είναι touch, να ανοίξετε όποια κοιλιακή ομάδα θέλετε και να την ανεβάσετε μόνη της. Δηλαδή, ορίστε εδώ οι δύο πλαϊνές. Ανεβάσουμε μόνο τις δύο πλαϊνές. Θέλετε όχι τις δύο πλαϊνές, θέλουμε μόνο τους κεντρικούς κοιλιακούς. Ανεβάζουμε μόνο τους κεντρικούς, παραμένοντας οι άλλοι, δουλεύοντας δηλαδή, αλλά παραμένοντας στο ίδιο σημείο. Αυτή είναι μια πολύ εύκολη χρήση. Εάν θέλετε από εδώ αυτά δεν πειράζετε κάτι, ή τουλάχιστον από την παύση, είναι η διαλυματική. Interval σημαίνει είναι η διακοπή, η ανάσα που παίρνουν οι μύες. Δεν το πειράζετε ποτέ. Το working είναι ο χρόνος παραμονής πάνω στις μυκές μπάζες, ο χρόνος παραμονής του ρεύματος. Εδώ προτινόμενο είναι όλα να τα έχετε μέχρι περίπου το 20. Δηλαδή 20 με 3 ή 4 δευτερόλεπτα παύση για να μπορούν να αναπνεύσουν οι μύες, όπως και εσείς. Λοιπόν, αυτό είναι το παράδειγμά μας για τη ζώνη. Είναι πάρα πολύ εύκολο, καλή χρήση. Να θυμάστε ότι στο ίδιο σημείο μόνο μία φορά την ημέρα μπορείτε να το χρησιμοποιείτε. Μία φορά ημερησίως για 20 λεπτά στο ίδιο σημείο. Καλή χρήση, να την προσέχετε και καλοφόρετη.